Πάμε να αλλάξουμε θέμα και να περάσουμε στο θέμα της Εθνικής Πινακοθήκης στη Αργία. Καθώς θα θυμάστε τι είχε γίνει με την Εθνική Πινακοθήκη και με την έκθεση αυτή, την σαγίνη του αλόκοτου. Είχε μπει ο Νίκος Παπαδόπουλος μέσα, τα είχε κάνει γεσμαδιάμ. Απορρίφθηκαν τα ασφαλιστικά μέτρα στα Αργία. Έτσι είναι, γιατί ο Νίκος Παπαδόπουλος, ο βουλευτής, μαζί με δεκάδες ακόμα πιστούς, έκαναν ασφαλιστικά μέτρα κατά της Εθνικής Πινακοθήκης αλλά και της Λίνας Μενδώνη, προκειμένου να απαγορευτεί η συγκεκριμένη έκθεση ή, αν δεν απαγορευτεί, στην έσχατη λύση να μπει κάποια πινακίδα μπροστά που να προειδοποιεί ότι υπάρχει μέσα στην έκθεση ένα προσβλητικό περιεχόμενο. Εκδικάστηκαν λοιπόν τα ασφαλιστικά μέτρα, απορρίφθηκαν. Φαίνεται πως δεν δικαιώθηκε ο Νίκος Παπαδόπουλος και οι πιστοί που έκαναν τα ασφαλιστικά μέτρα, ο οποίος, επειδή επικοινωνήσαμε μαζί του, είναι πάρα πολύ απογοητευμένος με την απόφαση του δικαστηρίου και μάλιστα θέλω να σας πω πως λέει πως δεν είναι καθόλου μετανιωμένος για την πράξη αυτή του τον περασμένο Μάρτιο. Ο οποίος βλέπω είναι πρόεδρος κόμματος Ελληνικός Παλμός πια. Ναι, διότι διαγράφει από τον. Ναι, είχα χάσει την εξέλιξη. Ναι, διαγράφει μέσα στο καλοκαίρι. Όχι, το διαγράφει το θυμάμαι, ότι είχε κάνει δικό του κόμμα. Δεν είχα χάσει την πρόλαβε κάποιους άλλους και έκανε αυτό στο κόμμα. Για να ακούσουμε λοιπόν τον πρόεδρο του κόμματος Ελληνικός Παλμός, τον Νίκο Παπαδόπουλο. 500-600 άτομα κάνανε τι ασφαλιστικά μέτρα. Δεν ακούγεται η φωνή του λαού. Δεν ακούγεται η φωνή των πιστών. Θαλαπατάτε κάθε ιερό και όσιο σε αυτή τη χώρα. Όταν βγαίνουν αποφάσεις για τους παιδεραστάς ότι φταίνουν τα παιδιά, σε αυτό το κράτος ζούμε, ας ανοίξουμε τα μάτια μας να το αλλάξουμε. Εσείς πιστεύετε ότι θα βρούμε δίκιο όταν υψώνονται εωσφορικά έργα που βεβηλώνεται κάθε τι ιερό, να βεβηλώνεται τα ιερά εικονίσματα της Παναγίας και να λένε ότι είναι εικόνισμα? Εσείς την απόφαση του δικαστηρίου πώς την ακούσατε? Αναμενόμενη. Υπάρχουν όμως και τα ευρωπαϊκά δικαστήρια, ξέρετε. Εκεί ακόμα λειτουργούν κάποιοι θεσμοί. Από ό,τι άκουσα και οι γονείς των τεμπών, εκεί θα καταφύγουνε. Τώρα που έχουν περάσει κάποιοι μήνες, μετανιώνετε για την πράξη σας εκείνη τη μέρα στην Εθνική Πινακοθήκη? Με όλο αυτό μου λένε. Δεν μετανιώνει ο άνθρωπος. Εντάξει, το έκανε πλήρη συνειδήση. Η εξέλιξη είναι αυτή. Άρα, με την άρνηση των ασφαλιστικών μέτρων, μπορεί η έκθεση να ξανανεύει κανονικά. Βεβαίως, συνεχίζεται κανονικά. Αλλά λέει πως θέλει να πάει και στα ευρωπαϊκά δικαστήρια. Δεν θα το αφήσει δηλαδή έτσι. Μάλιστα.